δώστε ρε. Πρόσχομεν. Ω! Ω! Ναι ρε φίλε, ναι! Άντε γεια! Πουτανάκια! Σπίτι σας! Κλιπ γρήγορα παρακαλώ! Γρήγορα κλιπ παρακαλώ! Όταν δίνει κόλλο Χάρης θα τον ακούς! Κατάντια, με συγχωρείτε. Άντε! Άντε! Δεν με νοιάζει τίποτα, άστο τυχαία! Ναι, γιατί είναι τυχαία. Τι κάνει, εντάξει, νομίζω ότι ναι. Εντάξει! Κάναμε το μεγαλύτερο γούνι του καναλιού! Φέρ' το τώρα στο σημείο. Άστο λίγο. Όχι, σε μένα το. Εντάξει, γρήγορα, άντε. Ποιο θες, κουνελάκι, Αυτό εδώ θέλω. Εδώ. Όχι εδώ, ναι. Γκότα. Το παπάκι. Πω, πω, πω. Πω. Τι έκανα πάλι σήμερα. Πού είναι ο Σάββας να το δει αυτό. Για να πάμε. Και collect δεν έχει δώσει. Τόσα κονιά που έχουμε δεν έχει παίξει collect. Πώς είναι δύο. Καλά, πάλι πρόχειται. Ρε. Όπα, δώσ' μπαμπού εδώ. Κοίνια, ταμπλό. Κολέκτορ, μπράβο. Δώσ' και σημαίνια. Δώσ' κάνα σημείρε. Επί δύο, μαλάκα τι κάνει. Μπράβο. Κι άλλο. Κι άλλο. Και σπινιές. Συν δύο. Πω κι άλλο. Μαλάκα τι κάνει αυτό, θα σπάσει αυτό. Θα σπάσει αυτό. Ήδη έχουμε 1000 επί. 1300 επί. Ένα ακόμα κολέ και τα λέγαμε. Καλό, καλό. Όπου ένα ακόμα κολέ και τα λέγαμε. Και 25 έρωτηση. Μαλάκα τι κάνει. Κολέ. Σπάει, σπάει. Πω. Κι άλλα. Πω, τι κάνει ρε. Κι άλλο κολέκ. Απίστευτο. Άντε καλά. Άντε καλά. Και σπινιές κι άλλο θα δώσει. Συν μία. Θα μας τρελάνει ρε τον μπαμπού ρε. 3 κολέκτορες. Πω. 7-8 χιλιάδες τι είναι αυτό. Πω. 8.000 επί. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Ήθελα να σπάσει και έσπασε.
Ναι ρε φίλε, ναι. Ναι. Αφιερωμένος αυτός που αγαπάνε τον μπαμπού. Για πάρτι σας πολύ φάλε. Για πάρτι σας. Πώς τους πετσόκοψες έτσι ρε μαλάκα. Πώς τους γάμισες έτσι, μην τα γάμισες όλα. Τα σκαμπό μου. Ναι. 4 μέλος. Ναι. Μπράβο. Καλή αρχή. Μπράβο! Μπράβο! Wild, θέλουμε γάμο το σπίτι σου. Έγινε καλό. Γιατί το βγήκα από το λιθόνι. Ωραία, το Έλα κάνουμε μέσα wild. ρε. Ελάτε μέσα ρε μαλάκες. Τι σμπρώχνετε ρε μαλάκες, όλοι θα πάρετε. Έλα. Αυτοκίνητα. Αυτοκίνητα θέλω γάμο. Τώρα αυτοκίνητα. Μην πατάς φρένο βρε ηλίθιε. Μην με κολλάς ρε μαλάκα, θα παίξουμε μπουνιές τώρα εδώ μπροστά. Σοβαρή το πράγμα, ξέρετε. Έλα ρε μαλάκα, φιλαράκι είσαι. Έχουμε άλλα 8 σπιν. Όπα ρε μαλάκες. Δώσε κανένα αυτοκίνητα για κόμμα να τους κάνουμε. Εδώ θέλω wild, μαλάκες και αυτοκίνητα παντού. Τι έπαθες η πάτσα? Όπα ρε μαλάκες. Τι έγινε, τώρα είναι καλός μαλάκα ο Ασπρομάλης. Όπα μάγκες. Τώρα είμαι καλός. Και τετράδα έχουμε. Μαλάκα μου έτσι. φάω που τη δες στο πλάι, πάει Τι έχει στο κάνει? πίσω μπροστά στην κάμερα μαλάκα. Μαλάκα, είναι πολύ σοβαρό. Μαλάκα. Έδωσε καλά τώρα. Μαλάκα. Σκάσε ρε μαλάκα. Όχι μίλα ρε μαλάκα. Δεν είναι αυτό το επίθετο που προαναφέρατε αμφότεροι. Μαλάκες, Μαλάκες, είναι είναι σοβαρό σοβαρό. μαλάκες. Μαλάκα, ηρεμήστε ρε μαλάκες, ηρεμήστε. Σπάει! Σπάει! Αυτοκίνητο! Δώσε μου ένα αυτοκίνητο ρε μαλάκα! Μαλάκα, έχω άλλα 5. Μαλάκα, σε ένα αυτοκίνητο! Αν θες, πήγαινε στο Λούνα Πάρκ. Έχει συγκρουόμενα. Αυτοκίνητο! Με πάτησε κάποιος μαλάκες, πέθανα. Έλα, να το. Όπα, sorry, εγώ το βρήκα. Έλα, καλά είστε. Μην το καλά πατάς. είστε. Sorry ρε μαλάκα. Dogs! Τι να κάνω τώρα, Πάτα το, περνάω πάτα. το 200 ευρώ. Το σηκώσω όλο ρε. Θα πάρω τα κορίτσια ρε, τον μπαρ, τα ποτήρια, τα τασάκια, όλα θα τα πάρω ρε. Άντε γάμισο! Πώς πάσαμε το μπουρδέλο! Τι vision ήταν αυτό ρε μαλάκα. Πού, 5,5 κάπου. Δώσ' το άλλο ένα σε αυτό το πάτημα, να το κεράσουμε λίγο ρε μαλάκα. Κρίμα είναι ρε μαλάκα. Κέρασε τον. Κλείνω τα μάτια ρε μαλάκα, κλείνω τα μάτια. Ένα τελευταίο. Πώς τα βρίσκουν οι βλαμμένοι μεταξύ τους είναι τρομερό. Πάμε. Ναι, ναι. Μην πεθάνεις. Μπράβο. Πάμε. Έλα ρε φίλε. Πάμε. Σπάστο. Οχτάρια. Δώσε οχτάρια. Δώσε οχτάρια. Δώσε οχτάρια. Ναι ρε πουτάνα. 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 Δώσε και μια πεντάδα ακόμα. Τετράδα. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο. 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 Αφιερωμένο. Οκ, πεντάδα.
Αυτά είναι εδώ να κολλήσει. Πω, και άλλη πεντάδα. Ένα και εδώ να κολλήσει. Τέλειο. Τέλειο. Καλό είναι αυτό. Πω, καλό είναι αυτό, καλό είναι αυτό. Καλά θα πάει αυτό. Πάμε. Και στο επί 2, καλό είναι. Πόσο είναι. Πόσο είναι αυτό. Πόσο είναι αυτό. Μπράβο παιχνιδάρα. Αρρώστησε. Αρρώστησε τώρα. Μπράβο παιχνιδάρα. Έτσι μπράβο. Τώρα μιλάμε. Άντε γαμώ την τρέλα μου. Άντε γαμώ την τρέλα μου. Μπράβο παιχνιδάρα. Μπράβο. Τώρα μιλάμε.